επίσης ο Ειρήνης στη φωναδίση της. Το οργανωμένο στην Κερκιά. Γιατί να κάνουμε τη δικαιογράφηση να έχει... Έχουν έφτιαξαν τη λιμίτη. Ποιες αδερφές? Το κανόε καγιάκ είναι Ολυμπιακό άθλημα. Ξέρετε κανένα μου πήρε σημαίνει το πράγμα που σας είπα? Ρε, είναι Ολυμπιακό άθλημα είπα. Τι σημαίνει? Πού το βρείτε στους Ολυμπιακούς? Μπράβο. Όχι ιστορία, πηγαίνει στους Ολυμπιακούς. Είναι ένα από τα αθλήματα των Ολυμπιακών αγώνων. Γίνεται μέσα σε ποταμούς, λίμνες και θάλασσες. Έχουμε δύο σκάφη, το κανό που εντό που βλέπετε να μην μπροστά σας και το καγιάκ που είναι κλειστό που πάνω και έχει μια τρύπα. Που μπαίνουμε και καθόμαστε, εντάξει. Τώρα, τι χρειάζεται κάποιος για να κάνει κανό καγιάκ? Θέλω να μου πείτε πράγματα που βλέπετε μπροστά. Σηκώνουμε χέρι. Μπράβο, άλλο. Πώς λέμε νιπά? Κανό. Μπράβο, άλλο. Λέμε. Όχι τίποτα, δεν είναι πράγμα νιπά. Λέμε, άλλο. Αμέ, βάλουμε το πάω στο κεφάλι μας. Καπέλο. Όχι καπέλο. Γυαλαγιά. Όχι. Βάλουμε το πάω στο κεφάλι μας. Κράνος. Μπράβο. Γιατί άμα την πούμε σε ποταμούς έχει βράχους και επειδή να χτυπούν. Δείτε, το κουμπί είναι το τιμόνι μας. Εντάξει, κρατούμε το που τα έχουμε το μαύρο. Βάλουμε το έτσι τούτα για να βλέπουμε πίσω για να σπρώχνουμε το νερό. Άμα το γυρίσετε έτσι και βάλετε μέσα στο νερό έτσι, πού είναι να πηγαίνετε, ξέρετε? Πίσω. Πού δεν πάτε έτσι. Δεν θα προχωράτε. Άρα, προχωρούμε πίσω, εντάξει. Άμα κάνω δεξί χέρι, πού πάει? Προς τα δεξιά. Αριστερά. Βλέπετε να μην θα σας πω μετά. Άμα κάνω αριστερό χέρι, Δεξιά. μπράβο. Άμα κάνω μια που την μια, μια που την άλλη, Πίσω. μπράβο. Άντε, έρχεστε ένας ώστε αυτό βοηθάει. Να χωρίς ένα. Και κάποιον δίπλας εδώ, αν το άλλα κατάλαβε. Περίμενε. Ένας. Χωρίς ποιο. Βάλεις το μπροστά. Μπορώ να σας πιέσω. Θα οδηγώ. Μην το βάλεις έτσι. Και το μαύρο, να μην το βάλεις στο νερό. Είναι ωραίο καπέλο. Ακούετε οι υπόλοιποι για να κάνουμε τα ίδια λάθη. Μπράβο. Θα πάει μέσα. Συσχυνείο. Κάμε δεξί χέρι τώρα. Δεξί μόνο. Μπράβο. Μπράβο, δεξί μόνο. Δεξί. Αριστερά, όταν κάνουμε το αριστερό πάει μπροστά. Μπράβο. Όταν κάνουμε το παίρνω διαφορετικά από το άλλο. Πέτρα μου, πέτρα να έρθει γιατί να αρχίσουμε, είναι πολλά τα μωρά. Είναι κι άλλο. Δεν μου έρχεται. Πολύ σύνια. Πέτρα μου το πίσω όμως σε παρακαλώ, ότι άλλο πέρσι. Δεν το φοβάσαι. Θέλαμε. Πηγαίνεις τώρα βοηθός του. Πάμε. Και μου το δώμα σου. Να το στείλαμε μου μην το ζαβώνεις κανένα αριστερό χέρι. Μπράβο. Μην το ζαβώνεις το κουμπί σου. Μπράβο. Μπράβο, στείλαμε μου συνήθως. Μια με το ένα χέρι, μια με το άλλο. Μπράβο. Ναι, έτσι. Ναι, μας δεν θυμάμαι. Πρόξε πίσω. Πάμε αριστερό χέρι μόνο. Αριστερό χέρι, Στέλια, ναι, Αριστερό χέρι μόνο. Μπράβο, κύκλο. αριστερό χέρι να Μπράβο. γυρίσει. Μπράβο. Ένα δεξί, αριστερό. Το κάνω τώρα με βλέπει εμένα και κάνουμε μια που την μια, μια που την άλλη. Μπράβο. Στείλαμε μου φκάρ το σημείο, στείλαμε στο κουμπί σου. Μπράβο και συνεχίζει. Πάμε. Και αυτό κουμπί σου καλά. Χωριστέ μερίδα με. Έλα, μου δίνεις κανένα σου, μου δίνεις πολύ ωραία. Κάνω το σκηνή, να μην βλέπει μέσα. Έλα, πάμε το επόμενο. Έλα, Δημήτρη. Όχι.
το όνομα σου? Δέσποινα. Ναι, Δέσποινα μου, σε φρόντισα μια φέλα να φορέσεις που Ναι, πάνω. ναι, γιατί εύκολα τη γιατί ξέρω να βάλω φανέλα. Εντάξει, Είπαμε, δεξιά, αριστερά βγαίνουμε ευθεία. Μόνο το δεξί σου χέρι. Κάμε δεξιά. Μπράβο. Με σφυρά. Και είναι ο Παναγιώτης. Και με σφυρά τι. Βασικά καθυστερούν κάποια από αυτό το δαμέ που είναι ένας. Μόλις θέλουν ότι τελειώνουν, θα ελπίσουμε ότι να είμαστε... Νομίζω ξεκινήσαμε έναν καιρό. 12 πρέπει να μαζευτούμε, είπε μας ο οδηγός. Το πρόβλημα είναι... Κράτε και εγώ πάω να κάνω τα άλλα μου τα Φίλε με τον καφέ δεν μπορούμε να κάνουμε. Δεν περάσετε νερά μόνο ρε παιδάκια. Άντε, γυρίστε προς τα έξω. Παιδάκια, περιμένετε. Θα πάρει μόνοι σας. Περιμένετε. Κάμε ρε γραμμή πίσω μου. Το επόμενο κύμα. Να σπάρω εγώ τώρα. Κάμε ρε γραμμή πίσω μου. Όχι, απλά εμπερδεύει. Άντε, περιμένει ο κύριος. Ωραία, μείνετε εδώ για τώρα. Να βγάλετε το κουτί έξω από το νερό και το χέρι που ήταν πάνω να έρθει κάτω, το άλλο πάνω και δουλεύετε από την άλλη. Εντάξει, θέλω όλοι να είναι από άλλη πλευρά του κρεβάτου για να μην σπάσουμε πόδια να βγούμε. Και πάντα επόμενος να παίρνει το κουτί. Κάθετε από εκεί. Μωρά, από εκεί. Ετοιμαστείτε, ένα πόδι πάνω και πάμε! Περιμένουμε, μείναν τρεις ομάδες. Οπ, δύο ομάδες. Δύο ομάδες, έλα αντέξετε. Οπ, έλα. Οπ, πάλι κερδίσετε, μπράβο. Οκ, stop. Τώρα, ελάτε όλοι εδώ. Όλοι εδώ. Όχι άλλη μια φορά, μα πόσες φορές να το παίξω. Είναι ωραίο, εντάξει. Γεια Μαριά. Γεια Μαριέλα. Περνούμε ωραία. Σίγουρα. Μα είναι ωραία η κάπαση που έκαμες. Ποια κάπα, εκείνο το μαντίνο να προστάσει. Χωρίς τουλάχιστον. Χωρίς δύο.
Για να μην χτυπήσουμε. Φανταστείτε τώρα σε κοντινές αποστάσεις όπως είναι το πίστευες να παίζουμε μπράβο. Με την κανονική την πάντα. Σε βρήκα στο μάτι. Α, μπράβο, σε βρήκα στο μάτι. Μπράβο. Λοιπόν, τώρα, όταν θα πιάσετε μια μπάλα και μια ρακέτα να μπείτε μέσα στο γήπεδο. Δεν θέλω κανένας να χτυπάει την μπάλα δυνατά. Το τένις είναι ένα άθλημα το οποίο χρειαζόμαστε. Μπράβο. μου τελειώνουν να πάγονται τσαμέ. Είναι που κόμμα να κάνουν όμως, θα τα κάνουν τσαμέ. Όσοι τελειώνουν να έρθουν. Τελευταία φορά, εντάξει. Τελευταία φορά τώρα τελειώσαν τα ψέματα. Γλίστρισε μες στον άμμο ρε. Λοιπόν, τελευταία φορά. Έτοιμοι και πάμε. Σήκωσε το βόη σου. Ποια θα είναι πρώτη. Έτσι σε ξεκινήσαν με τα πόθια. Άντε παραλάω. Άντε. Όχι, δεν πάω να δεις. Γιατί. Όποιου πέσει πόδι κάτω χάνει. Βλέπω τα πόθια τώρα. Δεύτερη έφτασαν κάτω. Έφυλε τρεις έχασα. Εντάξει, κέρδισε η ομάδα εδώ. Λοιπόν, ελάτε όλοι εδώ τώρα. Όλοι εδώ να χωριστούμε σε ομάδες. Ελάτε εδώ. Σου να πέσει μέσα. Κύριε Πετσοκαλή, ένας Πρέπει που είναι άλλη μεριά και να πάει. Πάμε σε να το σήμερα να πάει. Και πρέπει καθένα να εξηγήσω πάνω στη σανίδα και κάνω πολύχρωμη. Άρα αγόρια, έχουμε την σανίδα, μεγάλη πλατή, σταθερή, μην φοβάστε, είναι παιχνίδι αυτό, το κουπί και το λουρί. Να βάζετε το λουρί πάνω στο πόδι σας, δεξί για να μην χάνουμε χρόνο, έτσι, εντάξει. Και τώρα θέλω να έρθετε στην σανίδα, βάρος στα χέρια και να πατάτε. Εντάξει, αν κάποιος δεν νιώθει άνετα, πρώτα στα γόνατα και μετά να σηκώνει. Εγώ να σας δώσω το κουπί, να το κρατάτε με τα γράμματα μπροστά, γιατί το κουπί είναι λυγισμένο. Άρα γράμματα μπροστά, ένα χέρι από πάνω και άλλο περίπου στη μέση, εξαρτάται από το ύψος σας. Αλλά για να νιώθετε ότι το κρατάτε ανετά και έχετε δυνάμικα. Και δουλεύουμε με τεντωμένα λίγο, δηλαδή θα το κάνουμε. Μην το κρατάτε έτσι, γιατί δεν έχετε δύναμη. Άρα λίγο τεντωμένα και δουλεύουμε με τη σώμα μπροστά μέσα στο νερό, αρκετά βαθιά. Αν τα βάζετε βαθιά, θα
Ξέρω που πολλά ρε φίλε. Πάμε να... Τώρα, να σε βοηθήσω να γυρίσω. Έξω η μπάλα. 3-2. Τερβίρει άλλη ομάδα τώρα. Κύριε, δώσ' μου και ένα ναι. 3-2, πάμε. Μπράβο. Μπράβο. Έξω η μπάλα. 3-3. Κύριε, αφού νικούσαμε. Πράσινο να κάνουμε κανόνα καγιάκ. Το κανόνα καγιάκ είναι Ολυμπιακό άθλημα. Είναι Ολυμπιακό άθλημα. Christopher μου, επειδή έχουν 2 χρόνια σημείο παραπάνω. Christopher, επειδή έχουν 2 χρόνια, έβαλες τον άμμο τα σκηνή μου. Δικώσαμε τα ούλα. Αντιθούμε. Πού είναι αντιθούμε, πού είναι το αδετούς. Γίνεται για μένα, πει ο Νίκος. Κύριο Νίκος να σας πει. Επειδή έχουν 2 χρόνια, να σας σημείο παραπάνω. Δεν έχει άλλους, οι τελευταίοι. Για να νιώθετε ότι μπορείτε να το κρατάτε καλά. Και μην το κρατάτε εύκολο. Ουσιαστικά να δίνετε δυνάμει. Ευχαριστούμε για τη βοήθεια. Ρε, ωραία, να τα μοιράσουμε τώρα. Ρε, το να τα μοιράσουμε. Ρε, νόμιζα 18,5 ευρώ ήταν. 10 ευρώ να μου το Εκεί άστο ένα πενταρικό σου, είστε κανονίζουμε. Περίμενα να κάνουν ακόμα ένα γύρο και σας τα τελευταία. Κύριε, πώς φάσε. Νόμιζα παραπάνω. Μοιράσουμε. Έχετε χρόνο. Και να αλλάξω.